διάσημοι ήρωες παραμυθιών την εποχή του κορονοϊού. Τι θα συνέβαινε εάν οι ήρωες των παραμυθιών ζούσαν στη σημερινή εποχή? Πώς θα αντιμετώπιζαν τα γεγονότα? Θα φορούσαν μάσκα? Τα 3 γουρούνια θα έκαναν rapid test? Σήμερα κάποιοι ήρωες είναι μαζί μας. Για να δούμε τι θα συμβεί. Σε έναν τόπο κοντινό ζουν 3 μεγάλα γουρούνια. Ήταν Τα γουρούνια δυσκολεύονται πολύ να συστηθούν, καθώς η μάσκα σφραγίζει τα ρουθούνια τους. Όπως πολύ καλά θυμάστε, τα γουρούνια συγκατοικούν. Πού αλλού? Στο πέτρινο σπιτάκι, μιας και είναι το πιο δυνατό. Κάθε πρωί στις 9 άνοιγαν τις οθόνες τους, έστριβαν τις ουρές και ξεκινούσαν εργασία. Όχι οποιαδήποτε εργασία, αλλά τηλεργασία. Στον ίδιο τόπο ζούσε ποιος άλλος, αν και λίγο μεγάλος, ο Λύκος. Ο Λύκος περνούσε σχεδόν όλη τη μέρα στην κουνιστή καρέκλα του, μπροστά στην τηλεόραση. Οι περισσότεροι κάτοικοι εγκατέλειψαν αυτόν τον τόπο πριν την καραντίνα. Έτσι ο Λύκος απέμεινε μονάχος και αβοήθητος, υπό την απειλή του κορονοϊού. Φοβούμενος για την υγεία του, αποφάσισε να τηλεφωνήσει στα 3 γουρούνια για να του φέρουν φαγητό. Δεν ήταν η πρώτη φορά, οι εποχές έχουν αλλάξει. Τα γουρούνια πήραν τα κινητά στα χέρια τους, πληκτρολόγησαν τον αριθμό 4, κίνηση για παροχή βοήθειας σε ανθρώπους που βρίσκονται σε ανάγκη, έλεξαν την ώρα και πήγαν στο σπίτι του Λύκου. Θα σε βοηθήσουμε, Λύκια, μην ανησυχείς. Πρέπει να ξεκουράζεσαι γιατί είσαι μεγάλος Λύκος. Αλλά μην φοβάσαι να βγεις από το σπίτι. Εάν πάρεις τις σωστές προφυλάξεις, δεν θα αρρωστήσεις. Έχω λίγες κρυάδες σήμερα. Κρυάδες! Ορίστε, κάντε self-test. Τα γουρούνια περίμεναν 2 ολόκληρα λεπτά να βγουν τα αποτελέσματα. Ο Λύκος, γεμάτος έκπληξη, τους ανακοίνωσε πως έχει κορονοϊό. Τα γουρούνια με μεγάλη ψυχραιμία, μιας και φορούσαν τις μάσκες τους και ήταν προστατευμένα, του είπαν τι να κάνει. Βήμα πρώτο, χαλάρωση. Βήμα δεύτερο, απομόνωση. Βήμα τρίτο, μην απελπίζεσαι. Βήμα τέταρτο, 15 ημέρες καραντίνα. Έτσι ο Λύκος έμεινε στο σπίτι του 15 ολόκληρες μέρες. Έβλεπε ντοκιμαντέρ για Λύκους, διάβαζε βιβλία και ξεφύλιζε παλιές καλές φωτογραφίες. Τα 3 γουρούνια, από την άλλη, είχαν πέσει με τα μούτρα στην τηλεργασία. Όμως φρόντιζαν και τον Λύκο που του είχαν αδυναμία. Σε ένα χωριό κάπου στην Πελοπόννησο ζούσε ο ψεύτης Δασκός. Φαντάζομαι όλοι τον θυμάστε. Ήταν εκείνος που φώναζε πως είδε έναν Λύκο, αλλά στην πραγματικότητα δεν υπήρχε Λύκος. Και όταν ο Λύκος ήρθε, κανείς δεν πίστεψε τον ψεύτη Δασκό. Ακόμη, ψεύτη τον έλεγαν. Του είχε βγει, βλέπετε, το παρατσούκλι. Ο ψεύτης Δασκός είχε μεγαλώσει και είχε έναν γιο, τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης δεν έλεγε ψέματα. Είχε αναλάβει την επιχείρηση του πατέρα του. Προσέχει και φροντίζει το κοπάδι. Όμως, κάτι περίεργο έχει συμβεί. Τι έγινε, Μιχολάκη μου?
Σου έχω δυσάρεστα νέα. Τα πρόβατα μπήκαν και φτερνίζονται παντού. Μπέτς! Όχι, Παναγία μου, λες να πώλησαν COVID. Δεν ξέρω, για να σιγουρευτούμε, θα πάω στο φαρμακείο να πάρω self-test. Ο Μιχαλάκης, αρκετά αναστατωμένος, φόρεσε τη μάσκα του, πήρε το αντισηπτικό του και πήγε στο φαρμακείο να πάρει self-test για το κοπάδι. Γεια σας, υποπτεύουμε πως το κοπάδι μου έχει κορονοϊό. Μα τα ζώα δεν κολλάνε. Και αν κολλάνε και δεν το ξέρουμε, εξάλλου πού να τα συμπτώματα. Τι συμπτώματα έχουν? Φτερνίζεται και πίχου. Νομίζω πως έχουν κορονοϊό, αλλά για να είμαστε σίγουροι θα πρέπει να τους κάνεις self-test. Πώς self-test να σου δώσω? 100. Ορίστε, πάρε τα 100. Πλέον στο φαρμακείο μου έχω μόνο self-test. Ο Μιχαλάκης πήρε τα self-test και πήγε στο κοπάδι του. Του πήρε 2 μερόνυχτα να κάνει 100 self-tests. Πολύ αναστατωμένος πήγε στον πατέρα του να του ανακοινώσει τα αποτελέσματα. Και τα 100 πρόβατα βγήκαν θετικά. Ωχ, μαμά, μήπως να κάνουμε κι εμείς τεστ? Πάω στο φαρμακείο να πάρω. Ο Μιχαλάκης πήρε άλλα 2 self-test για εκείνο και τον πατέρα του και πήγε στο σπίτι του. Μόλις τα έκαναν και είδαν πως είναι θετικοί, αν και ασυμπτωματικοί, αποφάσισαν να πάνε στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο όμως δεν μπόρεσε να τους γιατρέψει. Τους είπαν πως δεν υπήρχε θεραπεία. Έτσι ο Μιχαλάκης και ο πατέρας του γύρισαν πίσω στο σπίτι του. Έχω μια καλή ιδέα. Να πάμε όλοι μαζί στο εξωτερικό και να θεραπευτούμε. Υπάρχει θεραπεία. Φυσικά και υπάρχει. Δεν μπορούμε όμως να περιμένουμε γι' αυτό και πρέπει αύριο και ώρα να πετάξουμε. Έτσι ο Μιχαλάκης και ο πατέρας του και όλο το κοπάδι πέταξαν πολύ μακριά. Πέταξαν για να γίνουν καλά.